3 μεγάλες δράσεις, 2 ημέρες, 3 χώροι, 1 τοποθεσία. Λίμνος Φέστιβαλ 2013, 13 και 14 Αυγούστου στο Γυμνάσιο της Μύρινας. Τρίτη 13 Αυγούστου, live, Νίκος Πορτοκάλογλου, Ισαΐας Ματιάμπα, Μύρονα Στρατής. Τετάρτη 14 Αυγούστου, DJ set, Δημήτρης Παπασπυρόπουλος, Σπύρος Παγιατάκης. Summer video clips και προβολή σε γιγαντοοθόνη φωτογραφιών από τα παιδικά σας χρόνια που εσείς θα μας στείλετε. Επίσης και τις 2 μέρες του φεστιβάλ. Τέχνες και παράλληλες δράσεις με έκθεση φωτογραφίας, art bazaar και παιδικό παραμύθι από τις 6:30 το απόγευμα και στις 8 συνάντηση νέων με θέμα επιστροφή στη Λίμνο, επαναπατρισμός και επιχειρηματικές ευκαιρίες με συντονίστρια τη Σίλβια Κλιμάκη και βράβευση της καλύτερης πρότασης μικρής επιχείρησης στη Λίμνο. Λίμνος Φέστιβαλ 2013. Καιρός να γνωριστούμε και να γνωρίσουμε καλύτερα τον τόπο μας. Διοργάνωση Σύλλογος Απόδημων Λιμνιών Λιμνή Ενδράση και Δήμος Λίμνου.